κάτι εγώ και το παραλάβετε εσείς. Ό,τι θέλετε. Αν θέλετε. Αν δεν θέλετε... Λοιπόν, είναι πολύ εύκολο για να μην σας δυσκολεύσω στην αρχή. Και πάει κάπως έτσι. Άμα το θυμηθώ, πώς πάει. Είμαστε. Εντάξει, μια χαρά είμαστε εδώ. Εγώ τώρα. Για δώστε άλλη μια. Μια ακόμα εμείς τώρα και έρχεται η τελευταία δικιά σας. Για δώστε το τελευταίο. Ευχαριστούμε για τη συμμετοχή. Να είστε έτοιμοι, θα έρθουν και άλλα τέτοια σημεία.